Μαρία, ξεκίνησα. Βάλε λίγο το σύνδεσμο. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Λοιπόν, σε όσα κορίτσια μου είσαστε στο Viber, σας ειδοποίησα. Σε όσες δεν είσαστε, είναι έκτακτο live. Μου έχουν φέρει μία τσάντα. Κανονικά, γενικά να ξέρετε, δεν αναλαμβάνω τσάντες να τις διορθώσουμε και τα λοιπά, οι οποίες έχουν πάρει υλικά από άλλο κατάστημα. Απλώς αυτή, επειδή την έκανε η μητέρα μιας φίλης μου που είναι στην Αθήνα και την έχει κοπέλα πάνω από 6 μήνες και δεν την κρατάει, γιατί η μητέρα της δεν μπορούσε να βάλει πλέγμα, φόδρα κτλ. Και μου την έφερε. Να σας τη δείξω λιγάκι, τώρα έχω βάλει τα πλαϊνά. Έχει ένα διακοσμητικό που δεν το έχω εγώ εδώ πάνω, έτσι μια καρφίτσα έχει βάλει. Είναι τύπου πορτφέ. Τα πλαϊνά τα έχω ξυλώσει από τις άκρες για να μπορέσω να βάλω και πλέγμα και εδώ. Και έχω την εντύπωση, Μαρία, σε παρακαλώ έλα λίγο. Ξέχασα να φέρω ένα κομματάκι πλέγμα. Εδώ που είναι ο καλόγερος δίπλα έχει τέτοια κομματάκια πλέγμα. Φέρε μου λίγο ένα μικρό γκρι, γιατί ξέχασα να φέρω και πλέγμα για τα κομματάκια εδώ. Και είπα να σας δείξω λιγάκι σήμερα ένα μικρόφωνο, αυτό το μικρόφωνο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, να κάνουμε παρέα τη τσάντα όσο αντέξετε και όσο θέλετε. Το βίντεο μετά θα κοινοποιηθεί στο Facebook και θα το ανεβάσω και στο YouTube. Αυτό μοιάζει με παραλία, το νήμα, μοιάζει με παραλία. Ξαναλέω, είναι μιας φίλης μου, κανονικά εγώ δεν αναλαμβάνω. Επίσης δεν μου έχει ράξει καθόλου το ράψιμο πώς κάνουν τα μαγνητάκια, εννοείται ότι θα τα βγάλω. Μου φέρανε ένα υλικό που είναι σαν κολλητικό. Καλημέρα, Νάντια. Εγώ δεν θα το βάλω εκείνο. Εγώ θα βάλω πλέγμα, που το θεωρώ πιο σταθερό, και έχω ράψει και φόδρα. Την έχω ετοιμάσει. Τώρα μπορεί να είναι λίγο φαρδιά δεξιά και αριστερά, δεν με πειράζει, θα τη βάλω από μέσα. Με ενδιέφερε να τη γαζώσω, να βάλω την τσέπη. Και έβαλα ένα χρώμα που πιστεύω ταιριάζει με αυτό, δεν είχα ακριβώς κάτι κοντά πολύ, σε ροζάκι αυτή τη στιγμή. Αλλά επειδή την έχω ήδη σχεδόν ένα μήνα εδώ πέρα την τσάντα και μου λέει πότε θα μου τη φτιάξει η Τούλα, θα τη φτιάξω. Και εγώ καφεδάκι εδώ, εδώ. Στην υγεία σας, με υγεία πάνω απ' όλα. Λοιπόν, έχω κόψει και το πλέγμα, το έχω έτοιμο. Λίγο θα το καθαρίσω μόνο, γιατί εδώ πέρα αυτές οι άκρες και λίγο εδώ θέλει κόψιμο προς τα μέσα. Λοιπόν, όσους έχετε δουλειά, μπορείτε να αποχωρήσετε ή μπορείτε ταυτόχρονα να φτιάχνετε και το φαΐ σας και να με βλέπετε. Έχω μια εξαδέρφη μου στην Αθήνα, όταν σιδερώνει κάθεται και με βλέπει, βάζει τα live μου και μου λέει περνάει η ώρα μου ωραία και είναι σαν να έχω παρέα. Κόψουμε λίγο τις μυτούλες, γιατί αυτές οι μυτούλες, εκτός ότι δεν βολεύουν γιατί πιάνονται πάνω στο νήμα, μας δυσκολεύουν. Λοιπόν, ξαναλέω ότι θα δείξω σήμερα. Είπα, σας ρώτησα στην ομάδα στο Viper, γι' αυτό την έχουμε την ομάδα στο Viper, για να μιλάμε πιο άμεσα. Αν θέλετε να σας δείξω πώς θα περάσω το πλέγμα σε τσάντα πορτφέ με πλαϊνά. Τα πλαϊνά είναι ξεχωριστά, τα έχω ξυλώσει, ενώ τα έχω βγάλει από την τσάντα, όχι τα έχω ξυλώσει τελείως. Γιατί σε αυτές τις τσάντες τύπου πορτφέ είναι καλό να είναι ανοιχτή η τσάντα και να βάλουμε το πλέγμα μας στη φόδρα μας και μετά να βάλουμε τα πλαϊνά μας. Και εννοείται και στα πλαϊνά. Αχ, γλυκά καριόκες φτιάχνει. Μπράβο ρε Χρυσοχέρα ρε Σοφία. Μπράβο. Και η Νάντια Μαργαρίτη είναι ζαχαροπλάστης. Έχει και δικό της ζαχαροπλαστείο. Βασικά δεν ξέρω αν είναι ζαχαροπλαστείο, αλλά φτιάχνει υπέροχες τούρτες, κατά παραγγελία νομίζω. Δεν ξέρω αν πουλάει και γλυκά σαν γλυκά, να μας πει η Νάντια. Φτιάχνει πολύ ωραία κεραστικά,
πολλά πράγματα. Λοιπόν, τώρα, επειδή δεν μου έχει δώσει νήμα, ό,τι έχω βγάλει εδώ, έχω κάνει και την αλυσίδα της, ό,τι έχω βγάλει εδώ τώρα το έχω αφήσει πάνω στην τσάντα, γιατί είναι για τις ενώσεις. Ειρήνη Τεμπλαλέξη, στείλε μήνυμα στο Messenger, το τηλέφωνό σου, να σου στείλουν τα κορίτσια να μπεις. Τι έχω κάνει, έχω πάρει αυτό εδώ το μασουράκι, είναι σε γκρι χρώμα αλλά δεν θα φαίνεται, το οποίο είναι τα γιαμπαλί, είναι πολύ γερά μασουράκια αυτά, τα έχουμε στο κατάστημα και θα τα ράψω. Πρώτα όμως θα βγάλουμε τα μαγνητάκια που για μένα είναι απαράδεκτο το ράψιμό τους. Συγγνώμη κιόλας, ελπίζω να μην με βλέπει η μαμά της κοπέλας, αλλά είναι... Καταρχήν έπρεπε να ραφτεί με ίδιο χρώμα τέτοιο, κλωστή, έτσι, γιατί ανοίγεις την τσάντα σου, έτσι, και επίσης επειδή εγώ τώρα θα βάλω σε όλη την τσάντα πλέγμα, για να στέκει ωραία και το καπάκι, πρέπει να βγουν τα μαγνητάκια. Ναι, είναι σωστό αυτό, Αντιγόνη, που λες, αλλά εγώ δεν έχω νήμα, κορίτσι μου. Δεν έχω νήμα γιατί αυτήν την τσάντα μου την έφερε μία φίλη μου, η οποία είναι από Αθήνα, μένει εδώ τώρα πλέον, την έκανε η μαμά της, την έχει κάνει πάνω από 6 μήνες, δεν ξέρω, ίσως και παραπάνω. Δεν έχει νήμα η κοπέλα να μου δώσει ίδιο, μοιάζει με το παραλία, αλλά τώρα δεν μπορώ εγώ να βάλω ένα άλλο νήμα και να έχει διαφορά. Και αναγκαστικά θα το ράψω. Είναι σωστό αυτό που λες. Είναι καλό να ράβουμε. Στην τελευταία σειρά μπορείς να ράψεις το πλέγμα μαζί με το νήμα ή να κάνει μια σειρά άριχτα γύρω-γύρω π.χ. και να το ράψεις το πλέγμα μαζί με το νήμα σου, με άριχτα. Αλλά εγώ αυτή τη στιγμή δεν έχω νήμα καθόλου. Έχω αυτό που ξύλωσα, το οποίο το έχω αφήσει πάνω στην τσάντα, που ήταν στα πλαϊνά πάνω, έτσι. Για ένα πάφι, τι έλασμα θέλουμε. Τι εννοείς για ένα πάφι, τι έλασμα θέλουμε? Εσύ τι έλασμα θέλεις? Αναλόγως το έλασμα που έχεις είναι και το πάφι. Για 14-16 θέλεις ένα τεμάχιο πάφι. Για πιο πάνω θέλεις περισσότερα. Θέλεις 2. Έχω βιντεάκι στο YouTube. Μπορείς να δεις. Έχει έρθει και πολύ ωραίο καφέ στο πάφι. Το είδατε χτες που το έδειξα? Μπορεί να μπήκατε όλες. Εμένα μου αρέσει να κάνω live και να πίνω καφέ και να μην έχω το άγχος του χρόνου. Και Σάββατο γενικά, εδώ στο Κιλκής, δεν χρειάζεται να ζητάς συγγνώμη αγάπη μου, απλώς σας λέω ότι γενικά εγώ δεν αναλαμβάνω τις τσάντες τις οποίες παίρνουν υλικά από αλλού. Απλώς τώρα κάνω εξυπηρέτηση. Και επειδή με παρακάλεσε η κοπέλα, λέει ρε Ανιτάκη, φτιάξτε την εσύ, γιατί την έχω και δεν την κρατάω. Και είναι κρίμα, εντάξει. Η μαμά της έκανε το πλέξιμο, η γυναίκα πάλι καλά να λέτε. Βάζω τώρα τα μαγνητάκια και από τις δύο πλευρές, γιατί δεν μου αρέσανε πως είναι γραμμένα. Θα βάλω ίδιο μασουράκι, ίδια κλωστή μασουράκι, ενώ μου έβαλε μπέζ και δέστε εδώ πως φαίνεται, καθόλου ωραίο. Καλημέρα. Θα πιούμε καφέ στην ουσία, θα με κάνετε παρέα, γιατί Σάββατο συνήθως φτιάχνω τις τσάντες αυτές, οι οποίες δεν μπορούν να τις κάνει η μοδίστρα μου, που είναι ιδιαίτερες περιπτώσεις. Και επειδή το Σάββατο εδώ στο Κιλκής πάνε στη Λαϊκή και μου έρχονται μεσημέρι, ναι, τώρα το πρωί, τον έχω τακτοποιήσει. Τον έβαλα. Μαμά, τώρα αυτή τη στιγμή κάνω live, θες να μιλήσουμε σε λιγάκι? Τον έχω τακτοποιήσει πριν φύγω. Σε είπε κάτι? Λοιπόν. Έχουμε και τους γονείς. Η μαμά μου για τον παπά μου και ο μπαμπάς μου για τη μαμά μου. Λοιπόν. Και νωρίς μου πήρε τηλέφωνο.
Από μέσα να δείτε. Τέλος πάντων. Θα κάνουμε. Αυτό μπορούσε, αυτό έκανε. Λοιπόν, τώρα θα αφήσω αυτό το διακοσμητικό επάνω, για να θυμάμαι ότι εκείνη είναι η μπροστινή πλευρά. Θα σας γυρίσω τώρα κάμερα, ώστε ένα λεπτό λίγο να το σταθεροποιήσω και να είμαι σίγουρη ότι είναι εντάξει. Ωραία, στο κόψιμο μου είναι εντάξει. Μαριά, μπορείς να μου φέρεις αν έχεις καρφίτσες με κεφάλι? Γιατί αυτές με το κεφάλι με βολεύουν περισσότερο, στέκουν πιο καλά. Ωραία. Δεν θέλω πολλές. Εντάξει. Εντάξει. Όχι, μην τις βγάζεις, δεν πειράζει, εκεί καλά είναι πάνω που είναι. Thank you. Θα σας γυρίσω τώρα σε λίγο κάμερα. Εγώ να τα βάλω για να τα στερεώσω. Καλημέρα, καλημέρα. Στο μεταξύ, όσο και να εξηγήσει σε κάποιον πώς γίνεται αυτή η διαδικασία, η αλήθεια είναι, αν δεν τη δεις, δεν την καταλαβαίνεις. Τώρα μου πέφτει λίγο μεγάλο το πλέγμα από τη μια πλευρά στο ύψος, αλλά δεν με πειράζει, γιατί το μεγάλο το διορθώνουμε. Το μικρό είναι το πρόβλημα. Το στενό δηλαδή. Επίτηδες πάνω να το κάνω λίγο μεγαλύτερο. Εδώ μια σειρά ακόμα θα κόψω γιατί δεν μπήκε η φόδρα. Λοιπόν, καλημέρα. Τώρα λίγο θα κάνει θόρυβο αυτή η καρφίτσα που έχει διακοσμητική, αλλά δεν πειράζει, δεν την βάζω. Όπα, είναι χειραμένη. Λοιπόν, θα γυρίσω τώρα κάμερα. Για να δείξουμε τι κάνουμε. Λοιπόν, έχω περάσει το πλέγμα, πάντα το βάζουμε σχεδόν ένα δάχτυλο πιο μέσα, και από εδώ, και από εδώ. Εδώ εντωμεταξύ, επειδή είναι το πάνω μέρος της, και είναι αυτές εδώ οι μυτούλες, τώρα εδώ θέλω να είμαι, μου φύγει η καρφίτσα, λοιπόν, θέλω να είμαι ένα σχέδιο κάτω, εντάξει, γιατί θα μπει και η φόδρα, και θέλω να έχω περιθώριο, μη σας πω θα κόψω λίγο ακόμα, γιατί θα μπει η φόδρα, θα κόψω 2 ακόμα σειρές, γιατί δεν θέλω όταν ανοίγει το καπάκι της ή όταν το κλείνει να φαίνεται η φόδρα, καταλάβατε, επειδή πολλές φορές τραβάει εδώ πέρα, και κάπου αυτή και μια βελόνα, δεν πειράζει. Αυτές τις βελόνες εγώ τις βάζω πιο πολύ για να είναι σταθερό. Εντάξει. Λοιπόν, και τώρα, κανονικά το ιδανικό θα ήταν με νήμα να το κάνουμε, αλλά δεν πειράζει, θα το κάνω από τώρα, επειδή η κοπέλα δεν είχε νήμα να μου δώσει. Ξαναλέω ότι δεν πήρε τα υλικά από μένα και κάνω εξυπηρέτηση. Κανονικά δεν αναλαμβάνω τσάντες, να ξέρετε, που δεν έχουν πάρει υλικά από μένα.
κάνω συνήθως πιο πολύ αυτές τις οποίες έχουν πάρει από μένα υλικά και γενικά τις δύσκολες τις αποφεύγουμε. Προσπαθούμε να πιάσουμε και νήμα. Τώρα βλέπετε έχω βάλει γκρι και δεν φαίνεται καθόλου. Και φυσικά επειδή δεν πιάνουμε μέχρι κάτω, πιάνουμε ψηλά. Δεν θα φανεί από πίσω πλευρά. Τώρα δεν μπορώ να δω αν γράφεται και κάτι, γιατί είναι από εδώ. Και προσπαθούμε να το πάμε ευθεία. Τώρα δεν θα σας δείξω όλη τη διαδικασία, να το κάνω λίγο με την ησυχία μου, γιατί θέλει χρόνο. Απλώς να σας πω τώρα μετά τι θα κάνω. Λοιπόν, αυτό θα γίνει γύρω έτσι πολύ σφιχτά. Βλέπετε εδώ πέρα πως είναι. Δεν φεύγει καθόλου. Όσο πιο καλά μπει το πλέγμα, τόσο είναι πιο σταθερό. Επίσης κάνα 2 σημεία εδώ στο κέντρο, θα το πιάσω έτσι εδώ, για να είμαι σίγουρη ότι είναι καλά σταθερά πιασμένο. Και μετά έχω έτοιμη τη φόδρα μου. Το σημείο που είναι η πάνω πλευρά είναι αυτή. Εντάξει, τώρα αν δεν έχετε μηχανή θα το κάνετε αναγκαστικά στο χέρι. Εγώ το έχω κάνει μέσα με τη μηχανή. Και επίσης πάντα συνήθως μου βγαίνει πιο φαρδιά η φόδρα. Δεν με πειράζει όμως αυτό, γιατί θέλω να βάλω πρώτο το πλέγμα και μετά είτε το διπλώνω έτσι με το χέρι, εδώ, για να σας δείξω λιγάκι, εδώ έτσι, και βάζω πάλι τις καρφίτσες μου. Θέλουμε τώρα εδώ πέρα ένα μισό δαχτυλάκι να αφήσουμε πάλι προς τα έξω, γιατί θα έρθουμε να ενώσουμε τα πλαϊνά μας, έτσι, τα οποία πλαϊνά, που τα έχω εδώ, στα οποία πλαϊνά θα βάλω και εδώ πλέγμα και φόδρα, έχω φόδρα εδώ, θα περάσω και φόδρα. Κοιτάξτε, τώρα μια τέτοια διαδικασία σε παίρνει τουλάχιστον 1 ώρα, γι' αυτό λέμε ότι μας αρέσει να πλέκουμε, δεν μας αρέσει να κάνουμε τη διαδικασία. Θα μπουν και τα πλαϊνά και το πλέγμα εδώ πέρα. Θα σας το κάνω σε ένα βιντεάκι μικρό και θα σας το ανεβάσω στην ομάδα για να δείτε ότι θα ενώσω αυτά τα πλαϊνά. Γι' αυτό σας είπα ότι ό,τι νήμα είχε είναι που ξυλώθηκε από τα πλαϊνά εδώ που ήταν ραμμένα και το έχω κρατήσει. Δεν έχω νήμα, ξαναλέω, γιατί δεν πήραν από μένα τα υλικά. Απλώς κάνω εξυπηρέτηση σε μια φίλη, η οποία έκανε νήμά της στην τσάντα και δεν στεκόταν ωραία τσάντα φυσικά, γιατί δεν μπει πλέγμα και φόδρα, δεν στέκει ωραία. Και τώρα θα τη φτιάξω εγώ. Εδώ και το πάνω κομμάτι, αν είναι λίγο πάνω, εγώ φυσικά μπορώ μέσα στη μηχανή μου να πάω να το διορθώσω. Αλλά και έτσι να είναι δεν με πειράζει, γιατί το διπλώνω έτσι, βάζω τις βελόνες μου, δεν θα το βάλω τέρμα πάνω, θα αφήσω αυτές τις μυτούλες εδώ να προεξέχουν μέχρι εδώ, γιατί όταν ανοίγω την τσάντα ή όταν την κλείνω, αν τραβάνε τα μαγνητάκια να ξέρετε, θα υπάρχει πρόβλημα και θα φαίνεται η φόδρα, δεν είναι καλό. Και επίσης καλό είναι όταν ράψετε τα μαγνητάκια, να τα ράψετε και να πιάσετε και λίγο και το πλέγμα, γιατί τις περισσότερες φορές μας φεύγουν τα μαγνητάκια, γιατί δεν είναι καλά ραμμένα, ή είναι ραμμένα ελαφριά ή τα τραβάνε, δηλαδή όταν είναι ραμμένα τέλος πάντων πάνω στο πλέγμα και όχι μόνο στη φόδρα, ούτε θα σκιστεί η φόδρα ούτε θα βγει το μαγνητάκι. Πιάνετε και λίγο πλέγμα μπορείτε, έστω 1 φορά στην κάθε πλευρά να πιάσετε και λίγο πλέγμα. Εντάξει, εγώ θα τα ράψω με το ίδιο χρώμα, άρα τι θα κάνω, μπορώ να βγω και μέχρι έξω, θα ράψω με μασουράκι ίδιο χρώμα με το νήμα, θα βγω μέχρι και έξω και δεν θα μου φαίνεται για να είναι σταθερά τα μαγνητάκια μου. Και συνήθως να ξέρετε, μία τσάντα εκεί χαλάει, δεν ξέρω αν το έχετε ζήσει κι εσείς. Στα μαγνητάκια συνήθως είναι που χαλάει και βγαίνει. Έχω δει ότι υπάρχουν κομμάτια πλέγμα σε κομμάτι πλαστικό. Δεν το ξέρω αυτό. Μου έδωσε κάτι πλαστικά έτσι που τα βάζεις κολλητικά. Εγώ τέτοια πράγματα δεν χρησιμοποιώ, κορίτσια μου, δεν τα έχω χρησιμοποιήσει. Εγώ με αυτόν τον τρόπο την κάνω ντούρα την τσάντα, πολύ ωραία. Και αυτό χρησιμοποιώ. Τώρα αν κάποια στιγμή βρω κάτι το οποίο θα είναι σκληρό, αυτά τα κολλητικά που λένε και ξέρω εγώ, και βγαίνει ωραίο, ναι. Αλλά με αυτόν τον τρόπο ξέρω ότι βγαίνει πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, έτσι θα έρθει αυτό το κομμάτι εδώ, θα έρθει αυτό το κομμάτι επάνω, εντάξει. Θα σας κάνω βιντεάκι, θα κρατήσω λίγο βιντεάκι και θα σας τα ανεβάσω κομμάτι-κομμάτι, θα τα ανεβάσω στην ομάδα
Κάποια στιγμή που θα έχω μια δική μου τσάντα θα κάνω ολόκληρο βίντεο. Τώρα επειδή πρέπει να φάω αρκετή ώρα, σας τα δείχνω έτσι, αλλά καθώς θα τα φτιάχνω, γιατί αυτό τώρα θέλει εδώ πέρα ένα τεταρτάκι το λιγότερο, να πάμε έτσι γύρω, ξέρετε εσείς. Και επίσης να ξέρετε όταν το πλέγμα σας είναι ευθεία κομμένο τώρα, η τσάντα και αν έχει κάπου σε κάποιο σημείο λίγο δεξιά, λίγο αριστερά τραβάει, δεν έχει πλεχτεί καλά, με αυτόν τον τρόπο στρώνετε και τη τσάντα σας. Γιατί μπορεί κάποια η οποία είναι καινούργια στο πλέξιμο να μην την έχει πλέξει πολύ καλά, έτσι. Το πλέγμα όμως πάντα είναι κομμένο σωστά, γιατί βλέπετε είναι μονοκόμματο, είναι με κουτάκια, άρα με αυτόν τον τρόπο θα γίνει και η τσάντα και στραβή να είναι δηλαδή πλεγμένη, θα γίνει ίσια να ξέρετε με το πλέγμα. Γιατί έχετε ένα μπούσουλα με το πλέγμα σας, γι' αυτό. Οκ. Λοιπόν, θα σας αφήσω τώρα για να συνεχίσω σιγά σιγά εγώ εδώ πέρα τον αγώνα μου. Και ίσως τα ξαναπούμε το μεσημεράκι. Φιλάκια πολλά.